The noise of Greece. Όλοι θα ζήσουμε. Κινούσεις. Μπράβο! Τα παιδιά, τα φιλαράκια τα καλά, τα σνομπάρεις κι ούτε δίνεις σημασία πια καμιά. Όλοι θα ζήσουμε κι εσύ με τα πολλά και εμείς με τα λίγα. Εμείς δεν είχαμε χαρτί και εσύ και στο Ρίγα. Μεγαλοπιάστηκες, χάθηκες απ' την πιάτσα, δεν ξαναφάνηκες απ' τα στέκια τα παλιά. Τα παιδιά, φιλαράκια τα καλά, τα σοβάρεις που δεν δίνει σημασία τα καμιά. Τα παιδιά, φιλαράκια τα καλά, τα σοβάρεις που δεν δίνει σημασία τα καμιά. Και τώρα η επιτροπή μας. Μου άρεσε πάρα πολύ και η ερμηνεία σου και ο τρόπος. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, γι' αυτό και πάτησα το κουμπί. Το νούμερο 1 Breakfast FM με το Μιχάλη επιστρέφει την Παρασκευή 12 Σεπτεμβρίου.